Ο εντυπωσιακός αυτός αμφορέας του Μουσείου Μπενάκη χρονολογείται στην τελευταία 20ετία του 8ου αιώνα π.Χ., δηλαδή κάπου ανάμεσα στο 720 και στο 700 π.Χ. και ανήκει σε μια κατηγορία γεωμετρικών αγγείων που χρησιμοποιούνταν ως τεφροδόχοι ή σήματα αποκλειστικά σε ανδρικές ταφές. Στο λαιμό του αγγείου, στην κύρια όψη του, ο αγγειογράφος, που συμβατικά ονομάστηκε ζωγράφος του Μουσείου Μπενάκη και εργαζόταν σε κάποιο αττικό εργαστήριο της εποχής εκείνης, αναπαρέστησε μια σκηνή πρόθεσης νεκρού. Πρόθεση του νεκρού, δηλαδή η έκθεση της σωρού του, προκειμένου να της αποδοθεί ο τελευταίος χαιρετισμός από τους συγγενείς και φίλους, αποτελεί το πρώτο στάδιο των 4 ταφικών τελετών στο τυπικό της αρχαίας ελληνικής κηδείας. Η λέξη κηδεία προέρχεται από το ρήμα «κίδομαι», που σημαίνει «φροντίζω». Τα υπόλοιπα 3 στάδια περιλαμβάνουν την εκφορά, τον ενταφιασμό και τις μεταθανάτιες τιμές. Η πρόθεση λάμβανε χώρα στο σπίτι του νεκρού την επόμενη μέρα της εκδημίας και η διάρκειά της εξαρτιόταν από την κοινωνική του θέση. Σε κάθε περίπτωση ήταν ένα εύλογο διάστημα για την πιστοποίηση του θανάτου, την πραγματοποίηση του θρήνου και την απόδοση τιμών, εάν ο νεκρός ήταν επιφανής. Για το στάδιο αυτό μας μιλούν τα κείμενα των ιστορικών χρόνων και μας πληροφορεί η εικονογραφία. Στο αγγείο του Μουσείου Μπενάκη, ο νεκρός αποδίδεται επάνω σε κλίνη φορώντας μακρύ ένδυμα και με το κεφάλι του στηριγμένο σε προσκέφαλο. Το φύλο του και την κοινωνική του τάξη δηλώνουν τα σύμβολα που αποδίδονται σαν να αιωρούνται στο χώρο επάνω από τη σωρό, ενώ στην πραγματικότητα θα πρέπει να τα φανταστούμε ακουμπισμένα δίπλα ή πάνω στο σώμα. Ξύφος με τελαμόνα, 2 δώρατα, ένα τοξοειδές μοτίβο, ίσως κράνος μελοφείο, και 3 κυκλικά θέματα, όλα με οδοντωτό περίγραμμα, που μάλλον αποδίδουν στεφάνια. Και εδώ έχουμε μια έμεση ένδειξη για τη στεφάνωση των νεκρών με στεφάνια προφανώς καμωμένα από φυτά. Αριστερά και δεξιά από την κλίνη, 2 γυναίκες θρηνοδοί φέρουν το ένα χέρι στο κεφάλι και το άλλο προτεταμένο προς τον νεκρό, ενώ κάτω από την κλίνη εικονίζονται 3 γυναικείες μορφές σε μικρότερη κλίμακα. Εδώ θα πρέπει να υποθέσουμε ότι ο αγγειογράφος προσπάθησε να τις αποδώσει προοπτικά, δηλαδή όχι κάτω, αλλά πίσω από την κλίνη. Αυτές φέρουν και τα 2 χέρια στο κεφάλι, στη χαρακτηριστική πανανθρώπινη χειρονομία του θρήνου. Το ίδιο θέμα επαναλαμβάνεται και στην πίσω όψη του λαιμού, εδώ με 6 γυναίκες σε παράταξη. Το κοίταγμα και η φυσική επαφή των θρηνοδών με το νεκρό σώμα, που δεν έχει ακόμη αποχωριστεί από την κοινότητα, είναι μια πράξη απελευθερωτική των συναισθημάτων, ο συμβολικός αναγκαλισμός του θανάτου και η αποδοχή του ως σταδίου του βίου, αλλά και η επιβεβαίωση των δεσμών του νεκρού με το κοινωνικό σύνολο. Στο μέσον περίπου της κοιλιάς του αγγείου αποδίδεται μια σειρά οπλιτών που βαδίζουν, κρατώντας στρογγυλές ασπίδες με τα εμβλήματά τους, τα επισήματα, 2 δώρατα και φορώντας κράνος. Στο κάτω μέρος του αγγείου και στην ανώτερη ζώνη του λαιμού εικονίζονται άλογα με χαμηλωμένο το κεφάλι στο έδαφος. Το χείλος, τις λαβές και τον ώμο του αμφορέα κοσμούν φίδια, πλαστικά δηλωμένα, τα οποία έχουν θεωρηθεί εικόνες της ψυχής του νεκρού, δαίμονες του κάτω κόσμου ή όντα που μεσολαβούν ανάμεσα στον κόσμο των ζωντανών και στο επέκεινα, τον κόσμο των νεκρών. Εξαιτίας ωστόσο της ικανότητάς τους να ανανεώνονται περιοδικά με την αλλαγή του δέρματός τους, είναι εξαιρετικά πιθανό να συμβολίζουν την αναγέννηση. Οι σκηνές πρόθεσης νεκρού στα αττικά αγγεία του δεύτερου μισού του 8ου αιώνα π.Χ. αποτελούν για μας πολύτιμη πηγή πληροφοριών για τις ιδιωτικές ταφικές τελετές της εποχής εκείνης και φαίνεται ότι εμπνέονται από ανάλογες περιγραφές του Ομήρου στην Ιλιάδα, έπος που την περίοδο αυτή είχε ήδη μάλλον συνδεθεί. Αν μάλιστα επιχειρούσαμε να ανασυνθέσουμε όλες τις αφηγηματικές ζώνες του αγγείου σε μία και μόνον εικόνα, τότε θα βλέπαμε μια σκηνή συλλογικού θρήνου
στον οποίο μετέχουν τόσο άνθρωποι όσο και ζώα. Στο κέντρο θα αντικρίζαμε τον νεκρό ευθυτενή πάνω στην κλίνη του, περιτριγυρισμένο από γυναίκες που θρηνούν. Στον δεύτερο εξωτερικό κύκλο, τους οπλίτες που έρχονται για να αποδώσουν φόρο τιμής. Στον τρίτο και τελευταίο κύκλο, άλογα με χαμηλωμένο στο έδαφος το κεφάλι θρηνούν κι αυτά, όπως ακριβώς περιγράφει ο Όμηρος τα άλογα του Αχιλλέα όταν θρηνούν για το άψυχο σώμα του Πατρόκλου και όπως χιλιάδες χρόνια μετά θα τονίσει ο καδαφικός λόγος για το σώμα το αφανισμένο, το ανυπεράσπιστο, εις το μεγάλο τίποτε επιστραμμένο από τη ζωή.